Match Days, επεισόδιο νούμερο 2. Και σε αυτό το επεισόδιο θα μείνουμε στο Δυτικό Λονδίνο, αλλά θα επισκεφτούμε την αρχαιότερη ομάδα της πόλης, τη Fulham. Όχι όμως σε ένα τυχαίο match, αλλά στο match απέναντι στην QPR, σε ένα ντέρμπι Δυτικού Λονδίνου. Αλλά περισσότερα για αυτή την κόντρα θα μας πει ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Έχουμε τις 4 λοιπόν μεγάλες ομάδες του Δυτικού Λονδίνου, QPR, Fulham, Bradford, Chelsea. Η Fulham με την Chelsea έχουν λίγο μεγαλύτερη κόντρα, όπως και η QPR με την Bradford, αλλά όλες μαζί τους δεν τα πάνε πολύ καλά. Η QPR λοιπόν με τη Fulham, που είναι και το match που θα δούμε σήμερα, έχουν μια μεγάλη κόντρα η οποία έφτασε στο πικ της το 1987, όπου η QPR, εκμεταλλευόμενη την άθλια οικονομική κατάσταση της Fulham, της έκανε πρόταση εξαγοράς, κάτι που προφανώς εξαγρίωσε τους οπαδούς της Fulham. Για καλή του τύχη λοιπόν όμως βρέθηκε ένας παλιός παίχτης της ομάδας, ο Jimmy Hill, ο οποίος ανέλαβε και έσωσε την κατάσταση. Αλλά αρκετά από εμάς, οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε. Μόλις 4 λεπτά από το σταθμό του Putney Bridge βρίσκεται η Golden Lion. Η συγκεκριμένη pub είναι η παλαιότερη pub στην περιοχή του Fulham και χτίστηκε το 1355. Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε πως είναι ένα άνδρο της Fulham, μιας και τις ημέρες του αγώνα η είσοδος επιτρέπεται αποκλειστικά σε φιλάθλους της ομάδας. Στην Αγγλία δεν χρειάζεται να δείξεις κάποιο πιστοποιητικό εμβολιασμού για να μπει σε μια pub. Αλλά για να σου επιτραπεί η είσοδος στην Golden Lion, πρέπει να έχεις εισιτήριο του αγώνα που θα δείχνει ότι είσαι σε κάποια θύρα των οπαδών της Fulham. Με λίγα λόγια, κουμάντωσε αυτή την pub κανονικότατζερς. Θα σας πω μια proper αγγλική ιστορία. Λοιπόν, ήρθαμε σήμερα με το φίλο μου τον Βαγγέλη που έχει την κάμερα, ο οποίος είναι μέλος της Fulham, και είπαμε ρε παιδί μου να έρθουμε, ο αγώνας ξεκινάει 12.30 σήμερα. Είναι το lunchtime kick-off που λένε. Και η pub κανονικά ανοίγει 12, αλλά λόγω της ημέρας, λόγω του αγώνα, άνοιξε πιο νωρίς, άνοιξε 10 η ώρα. Και λέμε ας πάμε να φάμε πρωινό. Δεν έχουμε φάει τίποτα. Και πάω στο bar τέλος πάντων να παραγγείλω και λέω θέλω το food menu. Και η απάντηση είναι 12 η ώρα ανοίγει η κουζίνα. Οπότε έχουμε μπύρα για πρωινό. Και δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Μπορεί από εδώ και πέρα να μην έχουμε βίντεο, γιατί θα τρυπήσει κατευθείαν στο μάχη μπύρα, αλλά στην υγεία σας. Όπως όλες οι ιστορικές pubs στην Αγγλία, έτσι και αυτή ήταν ένα πανδοχείο τα παλιά χρόνια. Κάτι σαν ξενοδοχείο της εποχής. Στον κάτω όροφο ήταν η pub και από πάνω ήταν τα δωμάτια. Μάλιστα, στην Golden Lion σύγχναζε και ο William Shakespeare. Όπως ίσως έχετε παρατηρήσει, αν έχετε πάει σε κάποια ιστορική pub στην Αγγλία, πάντα στο πίσω μέρος υπάρχει μια αυλή. Αυτή η αυλή ήταν ο χώρος στον οποίο οι επισκέπτες του πανδοχείου άφηναν τα αλόγα τους ώστε να ξεκουραστούν. Τέλος, αν είστε φαν της ροκ μουσικής όπως είμαστε και εμείς, δεν θα σας αφήσει ασυγκίνητους το γεγονός πως η συγκεκριμένη pub ήταν το στέκι των Led Zeppelin τη δεκαετία του 70, καθώς σε αυτή την περιοχή η θρυλική ροκ μπάντα ηχογραφούσε τα τραγούδια της. Και με γεμάτο στομάχι από μπύρα, αλλά άδειο από φαγητό, ξεκινήσαμε την πορεία μας προς το γήπεδο. Η διαδρομή διαρκεί περίπου 15 λεπτά, αλλά όπως μπορείτε να δείτε, είναι ένας πάρα πολύ όμορφος περίπατος, μιας και γίνεται μέσα από το Bishop's Park. Γενικά το Δυτικό Λονδίνο και ειδικά το Fulham είναι μια πάρα πολύ όμορφη περιοχή
η οποία, ανεξαρτήτως αν θα πας στο γήπεδο ή όχι, αξίζει να την επισκεφτείς. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτά για το συμπαθέστατο Ευτύχη Μπλέτσα και ας επικεντρωθούμε στα δικά μας. Ένα από τα πρώτα πράγματα που βλέπεις όταν φτάσεις στο γήπεδο είναι το άγαλμα του Τζόνι Χέινς. Ο Χέινς είναι με διαφορά ο καλύτερος παίκτης που έχει αγωνιστεί με τη φανέλα της Φούλαμ. Αγωνίστηκε από το 1952 έως το 1970 και παρατσούκλι του ήταν ο μαέστρος. Ενδεικτικό του πόσο καλός ήταν πως ο Πελέ τον είχε χαρακτηρίσει ως τον καλύτερο πασέρ που έχει δει ποτέ στη ζωή του. Μάλιστα, ήταν και ο πρώτος παίκτης που είχε μισθό 100 λίρες την εβδομάδα στο αγγλικό ποδόσφαιρο. Σε αυτό το σημείο, να πούμε πως cottage δεν σημαίνει κοτέτσι όπως νομίζουμε πολλοί στην Ελλάδα, αλλά εξοχικό. Λέγοντας αυτό, το Craven Cottage πριν γίνει γήπεδο ήταν μια έπαυλη που χτίστηκε το 1780 και στην οποία είχαν φιλοξενηθεί πάρα πολλοί διάσημοι άνθρωποι της εποχής μέχρι που κάγε το 1888. Το 1894 αγόρασε το χώρο η Fulham και 2 χρόνια αργότερα άνοιξε τις πύλες του το γήπεδο. Και πριν μπούμε μέσα, δεν γινόταν να μην κάνουμε μια επίσκεψη στην μπουτίκ της ομάδας που βρίσκεται πέριξ του γηπέδου. Η μπουτίκ είναι σχετικά μεγάλη και έχει ό,τι μπορεί να χρειαστεί ένας οπαδός της ομάδας. Και αφού κάναμε τα ψώνια μας, ήρθε η ώρα να πάμε προς τη θύρα μας. Η Fulham, τουλάχιστον από όσο γνωρίζουμε εμείς, είναι η μόνη ομάδα στην Αγγλία η οποία έχει χώρο για ουδέτερους φιλάθλους. Ο χώρος αυτός είναι ακριβώς δίπλα από αυτόν των εκτός έδρας φιλάθλων. Το τι συμβαίνει βέβαια στην πραγματικότητα είναι άλλη ιστορία. Όπως μπορείτε να δείτε, η μία κερκίδα είναι άδεια καθώς ανακατασκευάζεται. Αναμένεται να είναι έτοιμη την επόμενη σεζόν και θα αυξήσει τη χωρητικότητα του γηπέδου από 26.000 σε 30.000 φιλάθλους. Αλλά για φέτος, η χωρητικότητα του γηπέδου θα είναι μόλις στις 19.000. Αυτά και με αυτά, φτάσαμε στην έναρξη του παιχνιδιού. Και πριν καν ολοκληρωθεί το δεκάλεπτο, ο Μίτροβιτς έκανε το 1-0 για τους γηπεδούχους. Αυτό που μοιάζει σαν σπιτάκι στη γωνία του γηπέδου είναι για την ακρίβεια τα VIP. Η πρόσωψη που βλέπετε είναι η ίδια με την πρόσωψη που είχε η έπαυλη πριν καεί το 1888. Μετά από ένα μέτριο ημίχρονο, μία μπύρα είναι πάντα λιτρωτική. Δεν ξέρουμε σε πόσα γήπεδα στον κόσμο μπορείς να βγεις στο ημίχρονο και να πιεις μία μπύρα δίπλα από τον Τάμεση ή από οποιονδήποτε ποταμό, αλλά αν βρεθείτε στο Λονδίνο, σίγουρα μόνο και μόνο γι' αυτό αξίζει να πάτε στο γήπεδο της Fulham. Παραδοσιακά, το London Calling είναι το τραγούδι που σηματοδοτεί την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου στο Craven Cottage.
QPR νωρίς στο δεύτερο ημίχρονο έβαλε γκολ και φωτιά στην κερκίδα της. Αλλά ο Μίτροβιτς φρόντισε να τη σβήσει γρήγορα. Κάθε τερματοφύλακα στο Craven Cottage περνάει αυτό το καψόνι. Ο Bobby Reed κλείδωσε την νίκη για τη Fulham. Και στις καθυστερήσεις το σκορ πήρε διαστάσεις τριάμβου για τη Fulham. Και το πικάρισμα των οπαδών της Fulham προς αυτόν της QPR μόλις ξεκίνησε. Και με το σφύριγμα της λήξης, τα πανηγύρια μεταφέρθηκαν στις pubs του Fulham. Συνοψίζοντας, το Craven Cottage μπορεί να μην είναι ένα από τα πιο υπερσύγχρονα γήπεδα που μπορείτε να επισκεφτείτε, σίγουρα όμως είναι ένα από τα πιο ιδιαίτερα. Ένα ιστορικό γήπεδο, το οποίο, αν είστε φαν του αγγλικού ποδοσφαίρου, είναι σίγουρα μέσα στα 10 γήπεδα που θα πρέπει να επισκεφτείτε στην Αγγλία. Η πιο ωραία εικόνα βέβαια ήταν πως παρά το γεγονός ότι οι δύο ομάδες έχουν τεράστια κόντρα μεταξύ τους, οι φίλαθλοι και των δύο ομάδων μαζί πήγαν, μαζί έφυγαν, κανένα πρόβλημα δεν δημιουργήθηκε και μας θύμισε για ακόμα μια φορά πόσο απλά είναι τα πράγματα. Όσο για το αγωνιστικό σκέλος, η αλήθεια είναι πως με τον έναν ή τον άλλο τρόπο πιστεύουμε πως η Fulham του χρόνου θα αγωνίζεται στην Premier League. Βέβαια, στην Championship, στο λεγόμενο ανταγωνιστικότερο πρωτάθλημα του κόσμου, δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για τίποτα. Γι' αυτό και εμείς λέμε να κάνουμε λίγο υπομονή μέχρι το Μάιο. Σας ευχαριστούμε πολύ που κάθεστε μέχρι το τέλος του βίντεο. Αν σας άρεσε, θα εκτιμήσουμε να μας κάνετε ένα like και ένα subscribe και αυτό βασικά θα μας βοηθήσει ώστε να βλέπουν τα βίντεο μας περισσότεροι άνθρωποι πέρα από την οικογένεια και τους φίλους μας. Τώρα, και αυτή τη φορά έχουμε δύο δωράκια για εσάς. Το ένα είναι το κλασικό Match Day Program, το οποίο όπως έχουμε πει είναι το βιβλιαράκι το οποίο πουλάνε έξω από το γήπεδο την ημέρα του αγώνα. Και δύο είναι το pin της Fulham από την boutique της ομάδας, αυτό που βλέπετε. Και ο τρόπος για να τα αποκτήσετε είναι απλός. Γράφετε σχόλιο στο YouTube κάτω από το βίντεο με ό,τι θέλετε, πραγματικά ό,τι θέλετε, και καταχωρείτε τη συμμετοχή σας. Τώρα, αν θέλετε να διπλασιάσετε τις συμμετοχές σας, είναι απλό. Πηγαίνετε στο Facebook, στο post του βίντεο και γράφετε και εκεί πέρα ένα σχόλιο. Αυτά από εμάς. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο. Να είστε καλά, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales.